Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε μία μεταφύτευση, γιατί παρατήρησα τις τελευταίες εβδομάδες, γενικά, υπάρχουν κάποια μικροπροβλήματα στη συλλογή, το οποίο είναι πάρα πολύ φυσιολογικό γιατί είναι πάρα πολλά τα φυτά. Αλλά τις τελευταίες εβδομάδες παρατήρησα ότι συγκεκριμένα ο Jade, εδώ πέρα, στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα. Όπως βλέπετε μιλάμε για ένα τεράστιο φυτό, το οποίο ζει εδώ και πόσο, 2 χρόνια, νομίζω 2 χρόνια, ζει σε αυτό εδώ πέρα το γλαστράκι, το οποίο είναι αξιοθρύνητο. Οπότε λοιπόν σήμερα θα τον καθαρίσουμε και θα τον μεταφυτεύσουμε επιτέλους, να πάει σε μια πολύ ωραία θέση, γιατί έχω το κατάλληλο κασπό. Οπότε θα κάνουμε αυτό. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε. Είπα. Εγώ το πότισα εχθές. Θα βγει πιο εύκολα. Φυσικά δεν χρειάζεται να πω ότι το γλαστράκι αυτό και το χώμα αυτό είναι από το φυτόριο, από το οποίο τον πήρα, και τον Jade τον έχω πάρει από ιντερνετικό κατάστημα, δηλαδή είναι ένα φυτό που δεν διάλεξα εγώ προσωπικά. Όλα καλά. Είναι ένα φυτό που δεν διάλεξα εγώ προσωπικά και μάλιστα όταν ήρθε είχε mealybugs. Οπότε τον είχα τον καψερό στην απομόνωση. Δεν πήρα το ξυλαράκι μου. Λοιπόν, τώρα που πήρα το ξυλαράκι μου, ναι, τον Jade τον είχα πάρει λοιπόν από ιντερνετικό κατάστημα, δεν τον διάλεξα εγώ και όταν ήρθε είχε mealybugs, οπότε ήταν στην απομόνωση για πάρα πολύ καιρό και σκότωνα τα mealybugs κυριολεκτικά με τα χέρια. Ευτυχώς δεν ήταν πάρα πολλά, αλλά είχα ψιλοφοβηθεί μην πάνε και σε άλλα φυτά και ευτυχώς δεν είχα κανένα πρόβλημα, ευτυχώς και το φυτό δεν έπαθε κάτι. Και όπως βλέπετε ίσα ίσα που έχει μεγαλώσει πολύ, και είναι μια χαρά, πιστεύω. Βλέπω λίγες άπιες ριζούλες, εντάξει είναι λογικό γιατί είναι εδώ πέρα μέσα 2 χρόνια. Πήρα λοιπόν καινούργια κασπό, τα οποία δεν σας τα έχω δείξει εσάς, τα έδειξα μόνο στο Instagram. Αν θέλετε λοιπόν μπορείτε να μπείτε και να με ακολουθήσετε και στο Instagram για να μπορείτε να βλέπετε κάποια πράγματα πριν από εδώ. Και όλοι ενθουσιάστηκαν με το καινούργια κασπό και όλοι περιμένουν να δούνε πώς θα κάνουμε τις μεταφυτεύσεις και τι θα βάλουμε στο καθένα. Αποφάσισα λοιπόν ότι στο μεγαλύτερο κασπό, έλα εδώ, θα βάλουμε τον Jade, γιατί πιστεύω ότι του αξίζει.
Δεν ξέρω τι μεταξύ και πόσα φυτά είναι. Δύο. Τρία. Αυτά είναι 3 μικρά. Και τα άλλα είναι τα μεγάλα. Ένα, εδώ, ωραία, ωραία. Αυτό τώρα ξεβληθείτε. Α, κι άλλο μικρό. 4 τα μικρά. Γιατί όλο αυτό είναι 2. Ναι. Οκ. 2. Να βγάλουμε κάτι νεκρά φιλαράκια. Κάτι άλλο. Όχι. Λοιπόν, οπότε 2 και 4, 6. Το έχουμε πει ότι αυτός είναι ο σύνηθις αριθμός σε τέτοια φυτά. Αυτά είναι κίτρινα. Δεν θέλω. Και αυτό είναι κίτρινο. Και αυτό είναι κίτρινο. Ωραία. Τα έχω κάνει εδώ πέρα χάλια. Λοιπόν, οπότε θα πάω κατευθείαν να τα πλύνω λίγο, να τα καθαρίσω και έρχομαι να τα βάλουμε στο κασπό. Τα 4 τα μικρά. Και εδώ έχω τα 2 τα μεγάλα. Το κασπό θα είναι ένα παρόμοιο κασπό που, αν θυμάστε, είχαμε βάλει και το επιπρέμνum, το aureum, το κλασικό, απλά είναι σε άλλο χρώμα. Είναι αυτό εδώ. Και θα μου πείτε τώρα, δεν θα πάθει σοκ το φυτό που θα πάει σε μια τόσο μεγάλη πλάστρα? Ειλικρινά να σας πω την αλήθεια, τον συγκεκριμένο κανόνα δεν τον κατάλαβα ποτέ. Η απάντησή μου σε αυτό το συγκεκριμένο τώρα στην σημερινή κατάσταση είναι ότι και να πάθει θα το ξεπεράσει. Επιπρέμνum είναι, δεν παθαίνουν τίποτα το επιπρέμνum. Σκυλιά μαύρα είναι. Οπότε βασίζομαι σε αυτό. Οπότε θα ξεκινήσουμε με πόν κλασικά. Ελπίζω να μας φτάσει. Μου γλίστρισε. Λοιπόν, πώς θα το κάνουμε τώρα? Καλύτερα να βάλουμε πρώτα τα μεγάλα. Τα οποία μεγάλα εγώ
θέλω τώρα, μέχρι να ξεμπερδέψουμε αυτό. Λοιπόν, τα οποία τα μεγάλα εγώ τώρα θέλω να τυλιχτούν γύρω-γύρω. Βλέπετε τι τραβάω, έτσι. Για να έχω μάρτυρες. Λοιπόν. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Και αυτό εδώ. Ωραία, λοιπόν, έχω πιάσει όντως το πιο μεγάλο. Οπότε θα ξεκινήσουμε με αυτό. Λοιπόν. Okay. Θα προσπαθήσω να το τυλίξω γύρω-γύρω, όπου δεν ξέρω κατά πόσο θα το καταφέρω, γιατί το κάθε φύλλο για άλλη φορά. Αχ, θα περάσω δύσκολο. Λοιπόν, εδώ. Στο βάλουμε εδώ στην άκρη. Ωραία. Προσπαθώ να κάνω πρώτα την κίνηση για να δω προς τα που πάνε και μετά κάπως να προσπαθήσω να βγάλω τα φύλλα έξω. Αλλά δεν νομίζω θα τα καταφέρω, έτσι πως είναι τα φύλλα. Να το κόψω. Να το κόψω και να τα ξαναβάλω πάλι μέσα. Λοιπόν. Για να καταλάβετε τώρα τι έχει γίνει. Βλέπετε που τα φύλλα έχουν πάει παράλληλα με τον κεντρικό βλαστό. Αυτό έχει συμβεί γιατί το φυτό κρεμότανε. Οπότε τα φύλλα, επειδή έχουν την τάση να πηγαίνουν προς τα πάνω, πάνε προς τα πάνω. Επειδή όμως ακριβώς είναι έτσι τα φύλλα, εγώ τώρα δεν μπορώ να τα ξαπλώσω, γιατί τα φύλλα θα μπουν κανονικά μέσα στο πόν. Το οποίο δεν δουλεύει. Οπότε, τι μπορώ να κάνω. Μπορώ να κόψω το σημείο που τα φύλλα στραβώνουν υπερβολικά πάρα πολύ. Ένα λεπτό. Λοιπόν, όπως είναι αυτό, θα το κόψω πάρα πολύ κοντό. Συγκεκριμένα θα το κόψω εδώ. Λοιπόν, όλος αυτός ο μίσχος που είναι τόσο όρθια τα φυτά θα τον πετάξουμε. Θα μπορούσα να κάνω πολλαπλασιασμό, ναι, να σας πω την αλήθεια, δεν έχω πάρα πολύ όρεξη. Ή θα μπορούσα, ίσως να τα βάλουμε σε ένα ποτηράκι. Θα τα βάλουμε σε ένα ποτηράκι. Λοιπόν, το ίδιο συμβαίνει και με αυτό, γιατί αυτό μετά ακούμπησε κάτω και μετά γύρισε επάνω. Βλέπετε τι έχει γίνει εδώ. Αυτά ακούμπησαν κάτω και μετά ξαναγυρίσανε προς τα πάνω στον τοίχο. Οπότε και αυτό δεν δουλεύει. Παρ' όλα αυτά, επειδή
είναι νεαρά και βλέπω πολλές ριζούλες εδώ πέρα. Όχι. Εδώ θα το κόψω. Θα βγάλω αυτό το φύλλο και θα χρησιμοποιήσουμε αυτό. Κάπως έτσι. Λοιπόν. Αυτό λοιπόν θα το αφήσουμε στην άκρη τώρα. Θα πιάσουμε τώρα αυτό, το οποίο αυτό έχει και το ίδιο πρόβλημα, αλλά όχι στον ίδιο βαθμό. Οπότε αυτό ίσως καταφέρω κάπως να το πιάσω και είναι και πιο μικρό, είναι λίγο πιο εύκολα διαχειρίσιμο. Θα βγάλουμε αυτό το μεγάλο. Ξεκινήσουμε από τη μέση και θα βγούμε προς τα έξω. Και εδώ πάλι κάποια είναι λίγο σπαστικά τα φιλαράκια έτσι πως έχουν μεγαλώσει. Αλλά δεν πειράζει. Θα τα ανεχτούμε. Θα τα φτιάξω μετά όταν θα βάλω το πον. Οπότε ορίστε, θα το βάλουμε κάπως έτσι αυτό. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, έτσι πως είναι αυτό, θα τα φτιάξουμε μετά τα φύλλα, κάπως τέλος πάντων. Θα τα στηρίξω και στο κέντρο, έτσι κάπως, έτσι εδώ στιτώ. Και στο κέντρο θα βάλουμε τα άλλα τα μωρά για να αναπτυχθούν και αυτά σε διάφορες κατευθύνσεις. Θα ήθελα έτσι να είναι κάπως φουντωτό. Έτσι. Έτσι. Και να βάλουμε αν είναι και αυτό το μεγάλο, το οποίο δεν το βλέπω και πάρα πολύ καλά τώρα που το... όχι, θα το βάλουμε. Να βάλουμε εδώ στο κέντρο και να το βάλω κάπως έτσι. Και να δούμε τώρα πώς θα σηκώσουμε τα άλλα. Λοιπόν, είπαμε να πάρουμε και αυτό. Θα βάλουμε και αυτό. Το βάλουμε εδώ. Εδώ. Λοιπόν. Τώρα σιγά σιγά, λίγο δώσ' μου πέταξε μου ένα πανάκι. Thank you. Στη χειρότερη, άμα δούμε ότι κάποια φύλλα δεν μπορούν να βγουν έξω από την επιφάνεια, θα τα κόψουμε.
Έλα. Το πον οριακά έφτασε. Και βασικά δεν έφτασε. Λοιπόν. Και βασικά δεν έφτασε. Όχι, χρειάζομαι κι άλλο. Μπορείς σε παρακαλώ να φέρεις ένα σακουλάκι και το ψαλίδι. Βασικά ψαλίδι έχω. Να βάλω λίγο, δεν πειράζει που δεν είναι καθαρό. Thank you. Λοιπόν, υποτίθεται ότι το συγκεκριμένο πον δεν θέλει καθάρισμα, παρόλα αυτά εγώ το καθαρίζω. Και θα μπορούσατε να δείτε τη διαφορά γιατί έχει σκόνη τώρα αυτό, καφέ σκόνη βασικά. Τώρα για μια φορά δεν έγινε κάτι, ούτε το φυτό θα πάθει κάτι, γενικά αυτά δεν ενδιαφέρονται γι' αυτό. Απλά εγώ προτιμώ να το καθαρίζω το πον. Έτσι κι αλλιώς λίγο θα βάλουμε, απλά για να γεμίσουμε εδώ πέρα τα σημεία. Τι να κάνω, δεν προλαβαίνω να το καθαρίζω και αυτό συνέχεια. Να καθαρίζω συνέχεια πον. Το έσπασα? Όχι. Λοιπόν, λίγο και από εδώ. Το έχουμε ξανασυζητήσει γενικά ότι το πον είναι μια πιο ακριβή επιλογή σε σχέση με το χώμα, έτσι. Το έχουμε ξαναπεί. Τώρα ας πούμε για να γεμίσουμε ένα τέτοιο κασπό τόσο μεγάλο, το ποσό είναι πολύ μεγαλύτερο από το να το γεμίζαμε με χώμα και περλίτη ας πούμε και τέτοια. Απλά αυτή είναι η δική μου επιλογή. Να έχω επιλέξει να έχω τα φυτά όλα σε πον. Εντάξει, δεν βλέπω κιόλας. Και να ελέγξω αν όλα τα φύλλα είναι πάνω. Εντάξει, τώρα φαίνεται και χάλια γιατί το κάθε φύλλο έχει τη δικιά του φορά, έτσι. Όταν μείνουν εδώ πέρα μέσα για κάποιο χρονικό διάστημα, θα πάρουν έναν διαφορετικό προσανατολισμό. Εδώ έχει βλεφτεί μια τρίχα, κανείς δεν ξέρει γιατί. Μόνο που εσένα σε θέλω εδώ πέρα κάτω. Μου το χαλάσει.
προσπαθήσω να ξεμπλέξω λίγο τα φύλλα. Τώρα εδώ βλέπω μια ρίζα. Αυτή η ρίζα από πού είναι? Τη βάλουμε απλά μέσα. Λοιπόν, θέλω να πιστεύω τον ασήκωτο. Θέλω να πιστεύω ότι είναι καλύτερα. Λοιπόν, αυτά. Θα του δώσουμε το χρόνο του να πάρει και τον κατάλληλο προσανατολισμό. Τώρα βέβαια δεν μπορούμε να το ξαναβάλουμε το φυτό εκεί πέρα που ήταν πάνω στη βιβλιοθήκη εκεί πέρα ψηλά, γιατί και αυτό είναι πάρα πολύ βαρύ, αλλά και γιατί δεν θα το βλέπει το φως έτσι όπως είναι αυτό το συγκεκριμένο το κασπό. Οπότε τώρα θα πρέπει να αλλάξει και θέση γενικώς. Αυτά από μένα. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο το κασπό? Λοιπόν, αυτά θα σας κρατάω ενήμερους σχετικά με το φυτό. Ελπίζω επίσης να σας κράτησα πάρα πολύ καλή παρέα. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!